Μαγικό μου τρίκυκλο. Μαζί θα περάσουμε τα νιάτα μας. Πω, τι μωρό είναι αυτό ρε. Ω, Αντιγόνη, στο, βρήκαμε πραμάτια. Τι έχουμε εδώ, την κάναμε λάχο. Θα βγάλουμε εβδομάδα, Αντιγόνη. Που διαφορικό από 205 τετρακισμένο. Περιφερειακό Τυφλίδας Τασκένδης. Το 2 Κασπάροβ για να πάει να παίξει παρτίδα με τον Μπούτιν. Από το Τάλμπετ του 64. Που τα δίκα για στο Μακουίν. 8 ποντοχαμήλωμα. Απερπετό Χαϊλούξ. Αυτό το δισκόπλατο εδώ όπως ακρόελο. Κατέβαινε ο τύπος με την κόμενα που είχε πάει για φαΐ δερβενοχώρια. Και έκανε άγριο κατέβασμα. Το μπιελομπίστ είναι από το Κόσγορ του Μουσολίνη. Το 40 που κατέβαινε τα δερβενίκια. Το λουρί της Κυραλίζας. Με αυτό ήταν το γάιδαρο στο ετοχώρι κεφαλημίας. 2 λουριά. 2 δημαγαγεταράκια. Πού μου αγέ, το είχε στο φουαγέ γεγωγέ ο κατεραμένος όταν είχε πίσω κούνα για το κατέβαζε ποραλία κάτω λιμανάκια. Αντιγόνη μας εφορτσάτη. Άντε καλές ζυγή. Πω ένα baby doll. Πω κοπελιά μου, μέσα σε γαλακτομπόρικο γεννήθηκες. Κοπελάρα μου στην προηγούμενη ζωή μας τι χαχείο ήσουνα. Πω ασημένια στα χτωπούτα μου. Πω ρε φίλε, έχω πάθει κολούμπρα με αυτό το μωρό. Ρε φίλε, πού να δούμε τέτοιες γυναίκες εμείς πάμε το χει. Έστω το χοντάκι να είχα για λιγάκι να ξαναμανιάσω ρε γαμότο, να φύγω από τη μιζέρια. Ναι. Έλα γλυκιά μου, τι κάνει. Δεν ξέρω που είμαι, μην με ρωτάς. Ναι. Πήγα να έρθω σπίτι σου, αλλά τελικά χάθηκα. Κοιτάω κάτι βιτρίνες. Και βλέπω και ένα κούκλο. Πω, τι μαγιάτικο χρυσάνθε μου. Καλά, δεν θα το πιστέψεις. Δεν θα το πιστέψεις καθόλου. Μόλις ήταν γύφτο. Αλλά και τι γύφτος. Τι κόλλημα έχω φάει με αυτό το μωρό. Έχει και χόντα, έχει και προσόντα. Θα χάσω τον έλεγχο από την Αντιγόνη και μετά καήκαμε φίλε. Είσαι καλά, ξύπνα. Πού είμαι? Ουχ, τι έγινε, χτύπησα πολύ. Εσύ είσαι αιτία του κακού, το ξέρεις που τράκαρα. Εσένα σκεφτόμουν και πέσα πάνω στο δέντρο. Γιατί αγάπη μου γλυκιά, θες να κάνω κάτι για σένα?
Να σε πάω στο νοσοκομείο. Να σε πάω στο νοσοκομείο, κάτι βρε παιδάκι μου. Δεν μπορώ να σε αφήσω εδώ έτσι. Κάτι μπορεί να κάνεις. Τι. Το χόντα για 48 ώρες, μπορώ να μου το δώσεις και στο επιστρέφω. Αγρατζούνισε. Τι έκανα μάγκα στην 518, έβαλε σηματάκια μου 5. Για να τον πικάρω λίγο. Φιλαράκο, τι έγινε? Καλά ρε φίλος, τι θες? Νύχτα την έκανες τη δουλειά πίσω? Ποια δουλειά ρε φίλος? Ξεκόλλησε σηματάκια την 5 και το κόλλησε εσένα. Ναι, νύχτα, με αυτό δεν τα ξεκολλάω. Αυτό δεν κάνεις? Πάμε κάνα κοντρίτσα? Ναι, αμέ γιατί όχι. Τώρα που είμαι ζεστός. Πάμε. Ωχ, τα ρούχα του. Κάτι κακό έγινε το φίλος μου τον Νίκο. Κάτι κακό γίνεται τώρα. Το παίρνω πίσω αυτό που είπα για το μη πένταρο. Να σε καλά. Τελικά είναι αυθεντία το αμάξι. Είναι μη πένταρος τελικά, αυθεντικός. Βαρώνος πρέπει να το έχει πάνω στη Βαβαρία. Νύχτα την έκανες δουλειά. Ξεκόλλησε σηματάκια την 5. Πάρ' το πειρά σου χρειαστεί. Το έχω το σηματάκι τώρα. Για να ξεκολλάω σηματάκια. Πού πας τώρα, θα ζωή. Βαβαρία. Βαβαρία. Ωχ, τρίτσικλο τώρα. Κάτι κακό γίνεται τώρα. Ανέστη, κάτι έχει πάθει ο Νίκος. Το βρήκα το τρίτσικλο και τα ρούχα του, το βρήκα. Κάτι έχει πάθει ο Νίκος, εντάξει. Κάτι έχει πάθει. Όπα, τι κρότος είναι αυτός πίσω. Όπα, τι είναι αυτό ρε φίλε. CRF και το έχει κάτω ο τύπος. Ασφαλτό. Όπα, κάτσε. Όμπο. Δώσε μαέστρο, δώσε. Πιλοτάρχης ρε. Πω, τι καβαλάρης ο τύπος, ωραίος.
Γεια σου ρε φιλαράκο. Γεια σου και εσένα, ρε φίλε. Τι σειρά ρε είναι αυτό, τι εργαλείο. Πριώνεις όλη τη φυλή. Πριώνεις τη φυλή πριν λίγο, δεν ήταν όλοι. Ναι, Πού το κάνει νόμισες. το έκανα τώρα μια γκόμενα. Πόσα τρεπόδια μάγουλα έχουν κάτσει πίσω. Πάρα πολλά. Επειδή φεύγω για Λαμία τώρα, Ναι. θα με ακολουθήσουμε Σούζα. Άρα ρίχτω λίγο στο βασιάκο να φάμε ένα hot dog. Κάμερε πεινάω. Σαν τέμπι. Φύγαμε. Ωραία, φύγαμε, έχω γεύια. Τι έγινε ο Λιτάρας, εξαφανίστηκε, πού πήγε. Ωραία φίλε. Τι θεός Ερμής ήταν αυτός. Πού πήγε ο Πούστης, εξαφανίστηκε. Το είδαμε και αυτό πάλι σήμερα, τι σε άρευτε αυτό. Πού είναι ο Νίκος μου, τι έχει πάθει ο Νίκος. Πού είσαι ρε Αλάνια. Τι, ακόμα εδώ είσαι. Σε περίμενα. Νόμιζα θα έχει Και καφέ. Νόμιζα θα έχει σχηματάρι. Να σου πω, πάμε να πατήσουμε εδώ με το φιλαράκι μου. Φίλο σου. Φίλος μου, εγώ το φτιάχνω. Είναι δυνατό, για πάμε. Πριν φύγουμε για το hot dog. Έχουμε πατήσει με άλοες, αλλά πιστεύω θα είναι πολύ μπροστά. Λοιπόν φιλαράκο, έτοιμος. Πάμε. Άντε, go. Τι είναι φιλαράκο, δεν είσαι πουθενά. Τι είναι ρε μαγκές, σας παντόφιασα. Πάμε για ρεβάν ξανά. Α, θέλετε και ρεβάνς. Μόνο με φράγια να γουστάρετε. 6 πορτοκαλιά. 6 έγινε. Σκαστά. 6 πορτοκαλιά. Να ξεχωρίσω λίγο το δάνειο που έχω την εμπορική Δευτέρα και Θέλω να παίρνεις κάτι. επισκευαστικό για τα μάξι σας. Για να μας ξεπληρώσεις. Να σας το φτιάξω από το μαγά. Αφού το έχω για κάδρο το μπλε. Αφού είσαι τόσο σίγουρος, θα βγάλουμε και ένα μπουζί, θα σε πάμε τρικίλιτρα. Θα σας ανειδώσω δεύτερη φορά, λέγε. Θα σας κάνω ακορντεόν πάλι. Πάμε. Μόνο λόγια. Έλα, ρε, Πάμε φίλε. και πράξεις. Λοιπόν, φύγαμε. Θα σας ανειδώσω και τα δύο τώρα. Έτσι είναι λίγα ώρα. Φύγαμε. 6 πορτοκαλιά 50 σας έχω. Τελικά ρε παιδί μου, το δικό σας τι είναι, το δικό μου είναι μαμά. Και μας είπε τώρα η μαμά του. Στο δεύτερο είχε ζουμιά. Δίδηκες Αυτό βατραχάνθρωπος. σου έλεγα. Έψιλε. Δίδηκες βατραχάνθρωπος στο δεύτερο. Λεφτά όμως, κι άσο τον άνθρωπο. Δες πορτοκαλάκια τώρα. Λεφτάκια εδώ πέρα. Δίδηκες Βλέπω να εμφιάλωση. παίρνεις κορίτσες. Πώς θες σου χαρίσουμε ένα το πορτοκαλί να πάρεις ένα ταξάκι. Έτσι βλέπω αφού είναι τα πόδια. Λοιπόν, ντυθήκατε βατραχάνθρωποι και ήθελα να μου δώσετε μαγκές. Εγώ είμαι μαμάς, το είπα στην αρχή. Θυμάσαι. Είναι μπαμπάδες. Είμαι mother. Mother care. Μητέρα. Εκεί δουλεύω. Στο mother care.
Τόσο ώρα περιμένω. Πού είναι αυτό Νικολάκη μου, περιμένω τόσο ώρα. Πού έχει μπλέξει αυτός. Τι είναι φιλαράκια, πια σκένα. Τι να κάνω, τι μπορώ. Τι είναι πελατάκο, σε έβαλα μέσα στα δίχτυα, ούτε κοκοβιές μας σου. Νομίζω πως η μπάλα είναι πεντάγωνη. Το έχω αλλού εγώ το φιλαράκο. Πού το έχεις? Στην ταχύτητα. Έχεις ένα εργαλείο? Έχω ένα εργαλείο έξω, άμα θες να τα πάμε. Τι μάρκα? Ένα σε αντίπιζα. Πάμε μια με το έως. Θα σε 2.000. καταπιώ. Σοβαρά, δεν πας με αυτό. Για πάμε έξω να δούμε τι θα γίνει. Το φιλαράκο εσύ δεν ξέρεις αν έχει μέσα η μπάλα αέρα ή σαμπρέλα από BMX. Θες και κοντρά. Ξέρω από ευθείες εδώ. Ξέρεις καμιά καλή να σε πάω? Εδώ κοντά δεν ξέρω, ξέρεις εσύ. Έχει μια καλή εδώ πίσω του κυπαρίσι, μια αστεία σερενάτα. Πάμε εκεί. Πάμε εκεί. Πού σε βρίσκω μόρφη? Έλα κούκλε μου, εδώ στα μαγαζιά είμαι. Εγώ εδώ βολτάρω, χαλαρά. Κοίτα να μου το προσέχεις, Όχι αλητίες και μαγκές. Άσα με προκαλούν όλοι, αλλά εγώ βράχος. Νεογέννητο σου λέω, τίποτα. Έλα φιλάκια. Ρε το κούμπρα τι μας έκανε. Καλώς είναι στο τιμονάκι, αλλά στην μπάλα τη βλέπει για τετράγωνο. Το έχω στο αυτοκίνητο όμως. Εντάξει ρε φίλε, καλός είναι στην πρώτη, αλλά στην τρίτη σε κατάπια εύκολα. Ρε το κούμπρα τι μας έκανε σήμερα. Τι φοράει το σαράκι σου? Φοράει τουρμπίνα VF34, χταπόδι, external, back Siemens 630, 76 εξάτμιση. Πολύ καλό. Αυτά. Πόσο άλλο είναι? 360 Μια χαρά. στο 1.5. Ρε φίλε το κούμπρα τι μας έκανε. Πού είναι ο Νικολάκη τώρα. Περιμένω τόσο ώρα. Μας λείπει ο κέφι του. Φιλαράκο ελεύθερος. Δεν είναι ταξί ρε μεγάλε. Μοσχά το πάω φιλαράκο, έχω χιλιάς. Αλήθεια, Τι είναι, για ταξί το πετάω μακριά. Αμέ. Τα ρέφασα νόμιζα. Ψάχναμε για κανένα πελατάκο. Άμαξε εδώ. Ναι, έχεις κανένα πιο ωραίο τίποτα? Έχω ένα μαυράκι εδώ, κέντημα. Δεν το βλέπω καθόλου. Στα Βροβελονιές ρίχνει, στην Εθνική. Εκεί. Δεν το βλέπω και καθόλου ρε φίλε. Σε βολοδέρνει. Αυτό εκεί είναι. Σε περιμένει. Ναι, αμέ. Έχεις τίποτα αγωγούς μπροστά, τίποτα στο καπό? Κάτι έχει. Για να μου βγάλεις μια κάρτα καυσαρίων που θέλω για αυτό μωρέ. Δεν έχω προλάβει. Έξω ρεξούλες. Να σου πάρω το ταξίμετρο. Πάμε να σε κάνω πελάτη. Είμαστε για μια γρήγορη. Αμέ. Φύγαμε. Για να δούμε.
Ποιος θα πήγαινε πιο γρήγορα μας κάτω. Έλα, ντε. Τελικά το αξίμετρο το δικό σου. Πού σου φάνηκε? Χιλιάρακο δεν παίρνει να τη φάω από τα ρήφα. Την έφτιαξα. Όποτε δες καμιά γρήγορη κούρσα, εδώ είμαστε. Εντάξει, αγόρι μου. Συνέχισε λοιπόν τις διπλές. Και να καταλάβεις δεν είναι και ντίζελ. Γεια σου ρε μωρό. Πού είσαι, Αλανάκη μου? Εδώ στο σπίτι μου κάτω την παρήσιμη. Εγώ τώρα τελείωσα τα ψώνια και πάω να χαλαρώσω λίγο. Λοιπόν, δεν σκόνα πλάκα 4 μέρες. Το αμάξι δεν έχει πάνε πάνω από τις 6.000. Ναι, αφού βλέπω αμαξάκια να μου μαρσάνουν στον δρόμο και εγώ δεν κάνω τίποτα. Λάρακο, ωραία σκησούλα, σε τι χρησιμοποιεί? Φτιάχνω καρπό φίλε μου, λαστιχένιο. Από το 240 και μετά, 5η-6η. Θέλει δύναμη. Δεν το βάζει και κάνα γαντάκι να σε δούμε? Όποτε θες. Φύγαμε. Μετά όμως έχει κόντρα. Γιατί όχι? Ας το πάμε κάτω φίλε μου. Σηκώνω λευκή πετσέτα, εδώ με πήρες. Ωραίο το κοκκινάκι σου. Τι φοράει? Ένα πρώτο στάδιο βελτίωσης, μια εξάτμιση πιο ελεύθερη, κρέτη εισαγωγή αέρα, κρέτη τροχαλίες, ένα προγραμματάκι, κλασικά πραγματάκια. Στα πόσα είσαι περίπου? Γύρω στα 200 έλεγα υπολογίζω. Μια χαρά, σε βρίσκω. Ακόμα γονάνε τα μπουκέτα που έχω φάει στο ring, τις ξυλίες. Με γλέντισε στο ring, αλλά στην άσφαλτο σε ξυλιάσα. Το ένα-ένα, σοπαλία. Προσπάθησα πάντως. Καλό το εργαλείο σου. Ένα-ένα, σοπαλία, δίκαιο αποτέλεσμα. Σου εύχομαι καλά και εντύματα. Καλή συνέχεια στους ελληνικούς δρόμους. Να είσαι καλά φιλάρακο. Συνέχεια το γιο της κόντρας μου, τους έχω αφήσει στη μέση. Με περιμένει πολλή δουλειά στους δρόμους. Πολλή δουλειά. Εντάξει. Θα τα πούμε, γεια. Καλή παρέα που είμαστε. Οπα, τι σου ήρθε αυτό? Κεντάει ρε φίλε.
Τι ιαπωνικό ξύφος είναι αυτό, ακόμα και το ισχύο του Jet Li θα τσάκιζε. Ωραίος ο τύπος. Γεια σου ρε μάγκα, καλησπέρα. Πολύ καλό το σιφτάκι σου, αλλά το έχω για κονφλέξ 7.30 ώρα το πρωί βλέποντας παπαδάκι. Πού την πας στην αγροφόρα? Έχω βάλει πάνω την κάσα σου και την πάω μπάλα. Πάμε κάνα 400. Σκάλωσε πουτάνα Δευτέρα. Έλα φίλε μου, πολύ καλό το Swift. Και εγώ Swift είχα παλιά. Να σου πω, πάμε να φάμε σε κανένα ταβέρνα τώρα. Πάμε, γιατί όχι, τι θα φάμε? Πάμε να φάμε σκαλοπίνια. Έχω φάει καιρό. Γιατί σκαλοπίνια? Γιατί σκάλωσε Δευτέρα, γι' αυτό με πήρες. Η δικαιολογία. Τώρα για πες μου τι έχει πάνω τα μάξι. Ωραίο το έχεις. Μια ολόσο με εξάτμιση τα πόδι και πίσω και σκουπίτσα, τίποτα άλλο. Και εμφανισιακά πάμε στα φαναράκια που έχω βάλει Angel Eyes Ναι. και body kit made in Japan. Suzuki Ωραία. γνήσιο. Στο έφερα ίδιος ο Jet Li τιμμένος courier. Ο ίδιος ο Bruce Lee. Έχεις κάνει γενικό lifting εξωτερικά βλέπω, Ναι, το πάω στα σπα. Ναι, κάνεις και για αποτρίχωση. Ριζική. Το αμάξι είναι ιαπωνικό ξύφος. Το έπαιρνα. Γεια σου μωρό, καλησπέρα. Μόλις κατέβηκα το σπίτι τώρα πήγαν πίσω και τα λοιπά. Πού είναι τελάνη? Θα ξεκουραστώ τώρα γιατί είχα μια κουραστική μέρα. Φαντάσου πάνω από Τρίτη δεν έβαλα. Χαίρομαι γλυκούλη μου, έτσι σε θέλω. Το μαξάκι σου είναι δαντέλα, μην ανησυχείς. Ούτε μια κόντρα 4 μέρες, φαντάσου. Σου λέω δαμαντίνης το φέρνω. Γεια σου φιλαράκο μου, γιατί γανείτε σταμάτησες. Φιλαράκο, καλά μας τα είπες. Αλλά τα μάξι μου μοιάζει για μπανιέρα με κουκούλα. Για να το δω. Δεν είναι γκρούμα. Μη σου σχιστεί καμιά καλτσοδέτα. Πολύ χαμηλωμένο δεν είναι? Θα πέσει καμιά λακκούβα και θα έρθει το top mount μέσα στο ντουλαπάκι θα μπει. Και οι 13 οι βίδες θα περάσουν από τη βαπορέτα του καλοριφέρ. Είναι γκρούμα τα τελένια, Πάμε κανένα κόντρα ή θα σου σκαλώσει το κορδόνι στο γκάζι. Κάνει τίποτα άλλο ή τσάμπα γρασάρι ρουλεμάν? Λοιπόν, σηκώ μια πατασούλα, έχω ένα παντεβολείο δυνατό στο πέραμα. Άμα χάσω, στο γράφω μαζί με το 5 παστούρμα που έχω. Και εδώ είναι με τζίτρα. Πάμε να σου πάρω το παντοπολείο. Βλέπω να σε κρεμάμε κοτσαδόρο από πίσω. Πάμε. Ωραία, μου ποιος είπε να τα βάλεις μαντιλόπι. Τι έπαθες. Και το living room τσίμπησα και το έχω στιματάκι για δώρο για βραδινό. Έχεις τίποτα άλλο? Θα περιμένεις λίγο? Σε πόση ώρα? Σε πολύ λίγο. Έχει μια τουρμπίνα μπετονιέρα, πάμε σε βάλω μέσα. Θα κάνεις γύρω-γύρω μαζί με τα χαλίκια. Γύρισε για το μαστίγωμα νούμερο 2. Αυτό είναι καλό, μας τα λένε για τη λεζάντα, έτσι, καφεδάκι, φραπεδάκι, σέικερ και τέτοια, ξέρεις, παραλιακή, ντουμενάκια. Αυτό φίλε μου, όσο και αν σου φαίνεται απίθανο, είναι 500 φεύγα. Πάμε να δούμε ποιος θα φάει τις τηγανίτες τώρα. Πάμε. Τις με μέλι ή ζάχαρη? Κανελωμένες να είναι και τι να είναι. Θα κάνε. Φιλαράκο με γρατζόνισε, το παραδέχομαι. Βλέπω ανοιχτό το στόμα με κατάπιε. Πού να ξέρω ότι είναι το σάξο που μιλάει η Ελλάδα γι' αυτό. Και το πολύ δακρό του λάμψη ήταν το εργαλείο.
Σε κατάπιε. Αντίκρισα μπροστά μου και το πράσινο σάξο που το ξέρουν ακόμα και οι Ιρανοί μετανάστες. Μάλλον τις τηγανίτες θα τις φας εσύ αγώνα. Με δαγκώνει ο κροκόδιλος. Έχουν γελάσει και οι φύσες. Ήρθε και τώρα εδώ ο μάστρος εδώ με τη Μαρία Μανταλένα, εδώ το βαρκάκι του. Να μας πει τώρα τα δικά του. Κατάλαβες. Σαν μπανιέρα με κουκούλα είναι. Φίλε μου, το έχει στηρίξει καλά το διαφορικό σου. Το κουτρούλι, το διαφορικό. Θα πατήσεις φρένο με το Honda και θα σου φύγει το σευρό στον δρόμο. Θα σου φύγουν τα κελιντράκια από το φρενάρισμα και θα ψάχνει να βρεις τις ιαγώνες και τα τακάκια. Παρέα εκεί στο Λευγέ έχουν ανέβει πάνω. Νομίζω ότι στο φρενάρισμα θα φύγουν οι αλενόβιδες από τα φρένα κεντρικές και στα πιστόνια. Θα γελάσουν και οι βαλβίδες. Θα βγουν τα πιστόνια από τους στόλους και θα κάνουν πάνω κάτω οι βαπορέτες στο ζεστό κρύο κατευθείαν. Νομίζω ότι όταν παίζεις ράδιο και ακούς εκεί το λεπά και τι ακούς τον καρά και ξέρω εγώ μία τις ασφάλειες τις καίει όλες, ασφαλιωθεί και υπάρχει λαμπαδιάσει. Μία τις ασφάλειες, αλλάζει τραγούδι και βγάζει φλας μόνο το αυτοκίνητο. Ναι, βγει οι φύσες εδώ και έχουν αναστενάξει τα καλώδια. Θα γελάσουν και τα κυλιτράκια, θα φύγουν ως χρονιζέ και θα πάνε τώρα σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Καταλάβες τι έχει γίνει. Και θα γελάνε και τα πιτσιλιστήρια και με το υγρό καθαρισμού. Φρικάρι να μου έχει γυρίσει η βαπορέτα στο κρύο πάει τώρα. Υπάρχει θέμα εδώ. Εγώ τσαντιστεί τώρα που έχει γυρίσει η βαπορέτα στο ζεστό. Τώρα θα στρίψει αυτό ή θα αφήσει την κρεμαγέρα σε κανένα πεζοδρόμιο, σε κανένα πλατεία, σε κανένα πάρκο εκεί με τα πιτσίρικα να παίζουν μπάλα. Οι γεροκαθαριστήρες δουλεύουν με την οροφή, μαζί ταυτόχρονα. Τα φώτα πώς δουλεύουνε, με τον μπρος πίσω στο κάθισμα. Ηχεία έχει αυτό ή έχει τρανζιστοράκι, γιατί δεν βλέπω και πολύ χώρο. Πώς έχεις τίποτα κασέτα του 1989, του 72, με τα 45άρια. Όχι τα καρμπιλατέρ, τα δισκάκια. Όπου αυτό άμα κάνεις burnout θα σου φύγει ο θερμοστάτης στον δρόμο κάτω. Μαζί με τα κολάρα, με το κολλιεδάκι το 2540 της επιστροφής του νερού. Αυτό σε κάμια κίνηση, σε κάμια πρώτη Δευτέρα, σε κάμια λήψη θα γεμίσει ο τόπος γρανάζια εκεί και πλυστηρία και συγχρονιζεί όλα εκεί, όλα μαζί μαζεμένα. Θα ξεβιδώσει κανένα κόμπλερ και θα περάσει ο άξονας μέσα στην καμπίνα. Είναι λες και έχει πάρει συλλασχία τα μάξι. Για το χώρο αποσκευών, τι να πεις που μοιάζει με σιρτάρι Κομοδίνου. Βλέπω αυτό το Honda σε καμιά προσπέραση να κάνει σε κανένα λάντα στο απότομο κατέβασμα να μπουκώσει τρόμπα βενζίνης. Να στουμπώσει αντλία νερού. Να λαδώσει μπουζί. Να μην μείνει τίποτα. Να φτάσει ο κεντροφόρος μέσα στα πόδια να μπει. Κατάλαβες. Να πετάξει τις βαλβίδες από το καπό επάνω σαν πυράβλους. Θα περάσουν τα καπελότα μέσα από το ψυγείο, το καλοριφέρ μέσα στην καμπίνα. Καλησπέρα κούκλα. Έλα κούκλε μου. Πού σε πετυχαίνω? Εδώ χαζεύω στα μαγαζιά. Τα μαξάκια ακόμα στρώνει. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μου λείπει λίγο το Honda. Σε 2 μερούλες το έχεις. Καλό εργαλείο, Θήμιο. Πώς το βλέπεις? Πολύ ωραία. Λεμοζίνα, και πολλά. Εντάξει, έχει πάρα πολλά. Θα σου πω, εμείς πάμε προς Πορτοράφτη σε ένα προποτζίτικο εκεί να παίξουμε ένα κίνο. Τι θέλουμε? Παίξουμε κόντρα, θα κάψεις λιγότερα. Θες να κάτσεις λιγότερα, θες? Σιγά με 3.200, τον περάσουμε. Λες. Σοβαρά. 3.200, εντάξει, εδώ δεν είναι. Ωραία, στοιχηματάκι, θα τα πούμε στο κυρισμό. Βλέπετε είμαστε Αττική εδώ στον δρόμο προς Πορτοράφτη. Πάμε παρέα με το Lexus. Πάμε όσο πιο αργά και σταθερά γίνεται να μην έχουμε κατανάλωση. Το στοίχημα το μεγάλο που έχουμε βάλει είναι η κατανάλωση στα δύο αμάξια. Ποιος θα κάψει τα λιγότερα. Η απόδειξη θα είναι στο βενζινάδικο του κ. Λάμπρο. Το αυτοκίνητο αυτό είναι το Lexus GS458 Hybrid. Είναι οικογενειακό αυτοκίνητο που δεν καίει πολύ βενζίνη. Έχει 7,2 κατανάλωση ανά 100 χιλιόμετρα. Συνδυάζει ταχύτητα και άνεση μαζί. Η επιτάχυνσή του είναι 5,9 δευτερόλεπτα μέχρι τα 100. Τα πάντα στο αυτομάξι είναι ηλεκτρονικά. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσει τίποτα χειροκίνητα. Στο touchscreen μπορείτε να διακρίνετε πώς φορτίζει η μπαταρία του και πώς δίνει την κίνηση πίσω στο διαφορικό. Έχει την επιλογή να μην καίεις πολλά καύσιμα και σε περίπτωση που θες να τρέξεις, να κάνεις μια προσπάθεια οτιδήποτε άλλο, έχει το power που ανεβάζει την υποδύναμη του κινητήρα, του βεζονοκινητήρα δηλαδή, και αποδίδει την υποδύναμή του στο maximum. Το αυτοκίνητο έχει 300 ύπους μοιρασμένους στους δύο κινητήρες. Κράτημα έχει πολύ καλό, έχει και επιλογή άμα θες πόρο ανάρτηση, είναι πιο σκληρή, και μια normal ανάρτηση για άνετη οδήγηση. Από εξοπλισμό αυτό το αυτοκίνητο έχει τα πάντα.
κλιματισμό, αντι-spin, ESP, EDW, ABS, ABD, όλα τα τριψήφια αγγλικά τέλος πάντων. Οι ρυθμίσεις στα καθίσματα είναι όλες ηλεκτρονικές, δεν μπορείς να κάνεις κάτι χειροκίνητα. Έχει αποθηκευμένες μέχρι 3 θέσεις οδηγών. Αλλά μέσα έχουμε πισωκούνα από κλαμπάς. Πας σε πανηγύρι και μαζεύεις και τα πιάτα. Με τις βουρές. Αν τα σβουρελίγια σουγκαρίζει όλο το κλειστό του ΆΚΑ πριν από μάτς. Και τώρα η μεγάλη επιστροφή στη βάση μας. Ήπιαμε καφέδες, φάγαμε τζατζικοτά και ήρθε η ώρα να γεμίσουμε τις μάνικες. Τέτα-τέτ με τη μάνικα. Και εκεί θα ξεβρακωθούμε όλοι. Άμα ήταν χωριατοπούλα το Lexus, θα λεγόταν η Υβρίδο. Ενώ το έσωμα ήταν και αυτό μια χωριάτισσα του νομού Ηλίας, θα λεγόταν η Πισωκούνο. Ή αλλιώς η Πισωκούνενα. Αγόρι μου, πήγαμε πρώτο ράφτη, γυρίσαμε. Ήρθε η ώρα να βάλουμε ένα 400, τι λες? Πάμε. Πάμε να δούμε τι θα κάνει το εργαλείο σου. Έφυγε. Αγόρι μου, 3 αμάξια μπροστά στο 400 είναι πολύ καλή επίδεση. Κάναμε 100 χιλιόμετρα, πήγαινε έλα πρώτο ράφτη και η διαφορά ήταν μηδαμινή. 1 ευρώ όπως βλέπεις. Περίμενα να χάσω παραπάνω να σου πει την αλήθεια. Και εγώ δεν πρέπει να είναι τόσο μικρή διαφορά. Πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Αλλά το πρέπει να το δικώσει λίγο περισσότερο γρήγορο. Χάρηκα. Επιτέλους γύρισα. Το αμάξι όπως βλέπεις το έχω γρατσούνι στο τσαλάκο, το όπως μου είχες πει. Πέρασα ξέχαστη εμπειρία. 2,48 ώρα στον δρόμο πέθανα. Ήμουν αγγεριλέ όμως. Πάνω από 6.000 στροφές δεν είδε το αμάξι. Η Βετέκ δεν είδε ποτέ. Τετάρτη δεν ξέρω αν υπήρχε στο αμάξι σου. Μέχρι Τρίτη το έπαιζα. Τουλάχιστον μου το έφερες άθικτο, οπότε δεν με απασχολεί. Ήσουν πολύ συνεπής στην ώρα σου και μπορώ να πω ότι μου λείψατε. Μου λείψε. Σου λείψαμε. Το έχω ντανά, εγώ γιατί. Οπ, τι είναι. Όλα ήταν ένα όνειρο. Όλα ήταν ένα όνειρο. Όλα ήταν ένα όνειρο. Όχι ρε μάγκα μου, τελικά όλα όνειρο ήταν. Απ' τη στούκα στο δέντρο ονειρεύτηκα πλούτη, γυναίκες, γρήγορα αμάξια. Τόσο άτυχος που στα παραπέντε δεν πήρα και το φιλί τελικά. Και τώρα τι μου μένει από εδώ και πέρα? Το είχα φιλότιμο και λατέρνα. Άντε και το τρικυκλάκι μου η Αντιγόνη. Πάντα πιστή μου. Άντε Αντιγονάκι μου, πάμε για κανένα κράσο στο Κυριανέστητο και να φάμε και καμιά λακέρδα. Τι τις θέλω εγώ τις αμαρτίες. Από εδώ και πέρα, εδώ και οι τρίπιες κάλτσες μου.